Τελευταία χρόνια μένουμε και εργαζόμαστε στην Ελβετία και ήρθαμε στην Ελλάδα έτσι ώστε να αποκαλύψουμε όλοι μαζί ένα μυστήριο. Ελπίζω να μην το κρατήσετε πολύ μυστήριο προς τους Dragons, γιατί είναι γνωστό ότι δεν αντιδρούν πολύ καλά στα μυστήρια. Έχετε έρθει από την Ελβετία μόνο για την παρουσίαση? Ακριβώς. Γιατί είναι τόσο σημαντική αυτή η παρουσίαση και το τι θα συμβεί εκεί μέσα? Είναι η ευκαιρία μας να δείξουμε την ιδέα μας. Αυτό που είδαμε απ' έξω να το φέρουμε στην Ελλάδα. Ο σκοπός μας είναι να πάμε σε αγορές που δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο, όπως στην Ελλάδα. Και τότε η Bring It Back τι είναι? Ο Δημήτρης και η Μαρία αγνοούν την ύπαρξη της Γεωργίας και του Χρήστου που έχουν πανομοιότυπη εφαρμογή. Αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα στο Dragon's Den αφορά την πρώτη εφαρμογή κατά της σπατάλης του φαγητού. Ποιος νομίζετε ότι είναι καλύτερος στο πιτσάρισμα? Συνειδητοποίησα ότι η επιθυμία μου να δημιουργήσω το δικό μου brand καλλιτικών υπερίσχυε της ασφάλειας που μου έρχε η καριέρα μου. Επομένως, τα άφησα όλα πίσω για να κυνηγήσω το όνειρό μου. Είπαμε πόσες εταιρείες έχεις? Έχω ξεκινήσει καταρχάς αυτό να σου το πω λιγότερο από μήνα. Και γιατί δεν περίμενες να μεγαλώσει λίγο πριν έρθεις εδώ να ζητήσεις χρήματα? Είπα, καλή ευκαιρία. Εδώ είμαστε, δεν έχουμε χάσουμε κάτι. Εγώ δεν ξέρω από application. Δεν χρειάζεται να ξέρετε, ξέρω εγώ. Όχι, εγώ θέλω να ξέρω κι εγώ, αλλιώς θα με κλέβει ο συνεταιρός μου. Θα σας το εξηγήσω εγώ πολύ καλά, αν θέλετε. Δεν θέλω, ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να σας αφήσω έτσι. Εγώ δοκίμαζα, αλλά επειδή έχω φάει και άλλα 100 πράγματα, με έχουν πειραματόζω εδώ. Ναι, δεν θα ήθελα να σας προσφέρω κάτι. Γλύκα Νέτο να σου κάνει προσφορά. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Φέρει κι άλλο ένα, μην τρέπεσαι, ρε φίλε. Ένα για δοκιμή είναι. Μου θυμίζει την παιδική μου ηλικία στη Μυτιλήνη που έτρωγα ένα παρόμοιο γλυκό. Θα κάνω ένα τηλέφωνο στο Harrods τώρα. Πώς θα βγάλουμε μετά τα λεφτά μας? Ποιο είναι το exit strategy για μας? Να πάρουμε το 58 και να βγάλουμε και κέρδος. Λίλη, αφού σε ενοχλούσαν τόσο τα πράγματα, γιατί τους ψήφισες? Δεν μου ζητήσει το λόγο, Μαρία, τώρα. Μπορείτε να μας πείτε που μένετε? Κάτσε ρε Μαρία. Ένα λεπτάκι. Μαρία, άσε κανένα άλλο. Ένα γρήγορο. Στην Ελβετία. Μαρία, θα σε μένετε προλάβω. στην Ελβετία. Μαρία! Τα τελευταία χρόνια μένουμε και εργαζόμαστε στην Ελβετία και ήρθαμε στην Ελλάδα έτσι ώστε να αποκαλύψουμε όλοι μαζί ένα μυστήριο. Ελπίζω να μην το κρατήσετε πολύ μυστήριο προς τους Dragons, γιατί είναι γνωστό ότι δεν αντιδρούν πολύ καλά στα μυστήρια. Έχετε έρθει από την Ελβετία μόνο για την παρουσίαση? Ακριβώς. Γιατί είναι τόσο σημαντική αυτή η παρουσίαση και το τι θα συμβεί εκεί μέσα? Είναι η ευκαιρία μας να δείξουμε την ιδέα μας. Αυτό που είδαμε απ' έξω να το φέρουμε στην Ελλάδα. Ο σκοπός μας είναι να πάμε σε αγορές που δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο, όπως στην Ελλάδα. Και τότε η Bring It Back τι είναι? Ο Δημήτρης και η Μαρία αγνοούν την ύπαρξη της Γεωργίας και του Χρήστου που έχουν πανομοιότυπη εφαρμογή. Αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα στο Dragon's Den αφορά την πρώτη εφαρμογή κατά της σπατάλης του φαγητού. Θες να το πας εσύ? Ναι. Πώς υπάρχει αυτή η ένωση επιχειρηματική? Άφησε με να το πω, σε παρακαλώ. Ναι, πες το εσύ, Χριστό. Στη Ρώμη. Στη Ρώμη. Κάναμε μεταπτυχιακό και γνωριστήκαμε εκεί. Και μαζί με άλλους 2 συνεταίρους. Οι οποίοι είναι σε άλλες υπήρους. Άκου. Ιράκ και Βραζιλία. Περιμένουμε όλους να εκφράσουν ενδιαφέρον. Σίγουρα θα πω ότι ο Λέων έχει ένα expertise, ας πούμε, στο κομμάτι της τεχνολογίας, οπότε θα μας βελτιώσει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Μαζί μας έχει έρθει ο Σωτήρης, ένας πολύτιμος συνεργάτης μας. Αν χρειαστούμε βοήθεια για κάποιο offer, θα πάρουμε τη συμβουλή του. Ο Δημήτρης και η Μαρία πρέπει στον Den να ξεπεράσουν τον εαυτό τους. Ίσως όμως αυτό να μην είναι αρκετό. Θα θέλαμε πολύ να μπει στο deal ο Λέων, γιατί έχει μεγάλο background στο tech κομμάτι. Με την ιδέα μας. Μας αρέσει. Χαίρετε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλά είμαστε. Καλά, εσείς? Για τον ίδιο λόγο κι εσείς, έτσι. Φαντάζομαι. Έτσι και ακριβώς. Θα καταπολεμήσουμε τη σπατάλη. Μας ενθουσιάζει που υπάρχει μια αντίστοιχη ομάδα, γιατί βλέπουμε ότι στην Ελλάδα θα έρθει αυτή η ιδέα και ανυπομονούμε να γίνει αυτή η μάχη. Είμαστε μερικά δευτερόλεπτα πριν συναντήσουμε τους Dragons. Μ' αρέσει πάρα πολύ η τροπή που έχει πάρει αυτό το project. Έχω πολύ μεγάλο ενθουσιασμό να δείξουμε στους Dragons το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα και το πόσο δυνατό είναι το project μας. Ανυπομονώ να πάμε στο battle, να δείξουμε τις ιδέες μας. Πρώτη φορά στην ιστορία του ελληνικού Dragon's Den θα γίνει duel. Αμώς. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Η Mystery Pot και η Bring It Back. Είστε έτοιμοι για μονομαχία? Φυσικά. Απόλυτα. Απέσει αίμα, Ο Λέων θα βοηθήσει με τη διαδικασία. Ποιος είναι κορώνα, ποιος είναι γράμματα?
Πάμε με κορώνα εμείς. Και γράμματε εσείς. Πάμε. Άμα βγει κορώνα, θεωρώ θα πάρουμε επένδυση. Κορώνα. Σωστά. Bring it back. Γεια σας, Dragons. Είμαστε 4 συνέτεροι. Εγώ, ο Χρήστος, ο Νιζάρ και η Σάχλα, οι οποίοι βρεθήκαμε πριν 2 χρόνια στη Ρώμη. Αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε την Bring It Back, την οποία την ξεκινήσαμε από την Ελλάδα. Είναι η χώρα στην Ευρώπη με το μεγαλύτερο πρόβλημα στο food waste, με μια καινοτόμο εφαρμογή, μέσω της οποίας τα καταστήματα εστίασης δεν έχουν τόσο χασούρα από το φαγητό που πετάνε, ο καταναλωτής έχει μια πολύ καλή εναλλακτική, πιο οικονομική και το περιβάλλον επωφελείται. Στο τέλος της ημέρας, τα καταστήματα αναγκάζονται να πετάνε το φαγητό του. Εδώ η Bring It Back τι κάνει? Ζητάμε μια γενναία έκπτωση της τάξης του 50 έως 75% και από εκεί και πέρα τα μεριδοποιούμε στις σακούλες που βλέπετε. Αυτό που ζητάμε είναι για το 6% 60.000 ευρώ, με σκοπό αυτό να το διοχετεύσουμε σε marketing και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε στο επόμενο επίπεδο της εταιρείας, το οποίο είναι να βγούμε σε χώρες του εξωτερικού. Μας φέρεις μια σακούλα, δεν δούμε πώς είναι. Είναι για εσάς ούτως ή άλλως. Άρα το παίρνεις φτηνά, αλλά δεν ξέρεις τι είναι. Μπράβο. Υπάρχει μια περιγραφή. Είναι σφολιατοειδή. Απλά δεν ξέρεις τι. Μπράβο. Εγώ έχω 3 καταστήματα στο Βερολίνο, όπου και λειτουργήσε άψογα. Και πώς βάζετε λεφτά? Έχουμε ένα fee, το οποίο το κατάστημα πληρώνει κάθε χρόνο. Από τις πωλήσεις κρατάμε 25 ευρώ συν ΦΠΑ. Χρεώνουμε και ένα 23% αναπώληση για τις σακούλες που δίνουμε στους πελάτες μας. Και είμαστε μια εφαρμογή που δίνει λεφτά στα μαγαζιά, γιατί αυτά τα προϊόντα κανονικά πετιούνται. Δεν έχουν κάποιο όφελος. Έχετε να μας το δείξετε? Ναι. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Σούπερ μάρκετ, μανάβικα, καφέ, σνακς, ζαχαροπλαστεία, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Πρέπει να ακούσουμε και τους άλλους κυρίους, εάν έρθει η ώρα σας. Θα κάνουμε τις ερωτήσεις. Νομίζω είμαστε πολύ δυνατοί σε σχέση με τους άλλους. Γεια σας. Ονομάζομαι Μαρία Τσεκουρά. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Ενταρίδης. Ερχόμαστε από την Ελβετία. Είμαστε 2 από τους 3 συνιδρυτές του Mystery Pot, μιας εφαρμογής κατά της πατάλης τροφίμων που ξεκινήσαμε στην Ελλάδα. Ουσιαστικά στην Ευρώπη, κατά μέσο όρο, το 20% φρέσκων προϊόντων δεν καταφέρει να πουληθεί από καταστήματα εστίασης και επομένως πετιέται. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε εμείς στο Mystery Pot έτσι ώστε να σώσουμε αυτά τα γεύματα. Ενώνουμε καταστήματα τα οποία έχουν περίσσευμα φαγητού στο τέλος του ωραρίου τους με τους καταναλωτές. Έχουμε φτιάξει μια εφαρμογή για τα καταστήματα. Μπορούν να βάλουν πόσο απόθεμα θα έχουν μέσα στην ημέρα. Στη συνέχεια οι πελάτες μπαίνουν στη δική τους εφαρμογή και από εκεί βλέπουν ποια καταστήματα στην τριγύρω περιοχή έχουν διαθέσιμες σακούλες, διαλέγουν το κατάστημα που επιθυμούν, κάνουν κράτηση του πακέτου, στη συνέχεια πάνε στο κατάστημα την ώρα παραλαβής, έτσι ώστε να πάρουν το Mystery Pot και να ανακαλύψουν το περιεχόμενο. Να πούμε ότι το Mystery Pot έχει πάντα μια έκπτωση από το 50% μέχρι το 70% της συνολικής αξίας των προϊόντων. Η ιδέα του Mystery Pot ξεκίνησε σχεδόν πριν 1 χρόνο. Καταφέραμε να γράψουμε 70 καταστήματα σε σχεδόν όλη την Ελλάδα. Είναι ήδη live από τον Ιούνιο του 2023 στην ελληνική αγορά. Ζητάμε από τους Dragon 70.000 ευρώ για το 7% της επιχείρησης, γιατί πιστεύουμε πως με τη βοήθειά σας μπορούμε να εδραιωθούμε γρήγορα στην ελληνική αγορά και στη συνέχεια στο εξωτερικό. Τι χρεώνεται σε διαφορά με τους άλλους? Ουσιαστικά η χρέωσή μας είναι η προμήθεια που παίρνουμε αναπώληση, η οποία είναι ανάλογα με το πόσο μεγάλο είναι το κατάστημα, από 15 με 20%. Θα μας φέρετε μια σακουλίτσα να τη δούμε? Ναι. Φυσικά. Αυτές οι σακούλες να αγοράστηκαν με 3 ευρώ κατά μέσο όρο. Εδώ τώρα, αν σου πω τι έχει, κοίταξε το. Μπακλαβαδάκια. Για άνοιξε να το δούμε. Πάμε αυτό. Για φέρτε από εδώ μία. Πριν αποσυρθείτε, θέλω και οι δύο να μου απαντήσετε στην ίδια ερώτηση. Θα ξεκινήσω με το Mystery Pot. Γιατί δεν πρέπει να επενδύσω στην εταιρεία σας? Δεν υπάρχει λόγο να μην επενδύσετε. Αυτή η αγορά όλη την ώρα ανεβαίνει. Εγώ θα πω να μην επενδύσετε, αν θέλετε μόνο να επενδύσετε χρήματα. Αυτό ήταν. Θέλουμε εκτός από χρήμα και ενέργεια από εσάς. Ωραίο. Ωραίο. Τι θέλετε από τους Dragons? Εμείς αυτό που ψάχνουμε σίγουρα είναι και οι διασυνδέσεις με μεγάλες εταιρείες, φούρνοι, μανάβικα. Εγώ πιστεύετε ότι έχω διασυνδέσεις με φούρνους και μανάβικα? Σίγουρα το όνομά σας μπορεί να παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Αυτό δεν ακούστηκε καλά. Είσαι πολύ δυνατή στα μανάβικα. Εσείς?
Εμάς μας ενδιαφέρει να κάνουμε γρήγορα scale στις άλλες χώρες του εξωτερικού, οπότε έχετε όλοι σας την εμπειρία αυτή. Πού νομίζετε ότι είστε πιο δυνατοί? Απαντήστε και οι δύο και είναι η τελευταία μου ερώτηση. Στο κομμάτι το τεχνολογικό του app ή στο κομμάτι του marketing? Εμείς θα λέγαμε ότι είμαστε πιο δυνατοί στο κομμάτι του marketing και sales. Συνεργάστηκα μαζί του σαν σύμβουλος πωλήσεων. Εμείς είμαστε στο τεχνολογικό κομμάτι σίγουρα, γιατί έχουμε αρκετά ισχυρό background στο tech industry. Γιατί πιστεύετε ότι δεν πρέπει να επενδύσουμε στο Mystery Pot? Δεν πρέπει. Τώρα αυτή η ερώτηση είναι πολύ δύσκολη. Εγώ έχω καταλάβει όμως γιατί δεν πρέπει να επενδύσουν στην εταιρεία των παιδιών. Γιατί τα παιδιά ήδη κοιτάνε την Ελβετία. Ξεκίνησαν καθαρά για δοκιμαστικό λόγο στην Ελλάδα. Γιατί δεν πρέπει να επενδύσουμε στην Bring It Back? Θεωρούμε ότι επειδή είναι app πρέπει να γίνεται πολύ εύκολα update, οπότε το τεχνικό background είναι κάτι πολύ σημαντικό. Σε αυτό πιστεύουμε είμαστε πιο γρήγοροι και μπορούμε να το κάνουμε πιο εύκολα. Άρα δεν έχουν καλό app? Δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν add features τα οποία μπορούν να τους δώσουν καλύτερη απόδοση. Ισχύει αυτό? Δεν μπορεί να κάνει add features? Εμείς έχουμε εξωτερικούς συνεργάτες που είναι πάρα πολύ ικανοί να κάνουν οτιδήποτε. Απλά στοιχίζει, φαντάζομαι. Μπορείτε να μας πείτε πού μένετε? Κάτσε ρε Μαρία. Μισή ερώτηση έχω ακόμα. Ποιος νομίζετε ότι είναι καλύτερος στο πιτσάρισμα? Εγώ. Και από τους 4? Γιατί? Το έχω κάνει αρκετές φορές. Όχι για την Bring It Back, γενικά στη ζωή μου. Και η από εδώ ομάδα? Εγώ θεωρώ τη Μαρία γιατί έδειξε το πάθος της για την ιδέα και πιστεύω από το pitch της καταλάβατε αμέσως τι κάνει η εφαρμογή. Γενικά τα pitch είναι λίγο αδύναμα. Τα ξέρετε αυτά που λέτε, αλλά δεν είδα πάθος. Ένα λεπτάκι. Μαρία, άσε κανέναν άλλον να ρωτήσει. Ένα γρήγορο. Μαρία, θα σε μένετε προλάβω. στην Ελβετία. Μαρία! Σε παρακαλώ πολύ. Αυτό θα ρώταγα κι εγώ. Δώσε και σε κανέναν άλλον σειρά να ρωτήσει. Είναι αλήθεια ότι θα πάτε Ελβετία να κάνετε αυτή την εφαρμογή? Βασικά, πρώτα απ' όλα θέλουμε Ελλάδα και στη συνέχεια, επειδή στην Ελβετία υπάρχει ήδη κατά αντίστοιχο, θεωρούμε ότι θα είναι πολύ εύκολο να εδραιωθούμε κι εμείς. Στην Ελλάδα ποιος θα κάτσει? Ουσιαστικά είμαστε 3 co-founders. Ο ένας co-founder θα έρθει στην Ελλάδα αυτό το μήνα, μόνιμα. Εσείς που θα το δουλέψετε? Εγώ μοιράζω τη ζωή μου μεταξύ Βερολίνου και Αθήνας. Μόνον Ελλάδα, κανένας εκ των δύο. Σκοπός είναι αυτό, να εδραιωθεί στην Ελλάδα και από εκεί και πέρα η επέκταση. Έχουμε ήδη 200 καταστήματα μέσα στην εφαρμογή. Εδώ θα φανεί μεγάλη διαφορά με τους ανταγωνιστές. Στην Ελβετία, ποιες είναι οι εφαρμογές τύπου if? Έχετε σκεφτεί ότι αυτό που κάνετε θα είναι σε πολύ λίγο καιρό features, αυτές τις εφαρμογές? Γιατί έχουν deal ήδη με χιλιάδες καταστήματα και αυτό είναι ένα feature το οποίο θα μπει. Εμείς το έχουμε σκεφτεί αυτό το κομμάτι και ήδη επικοινωνήσαμε με κάποιες από αυτές τις εταιρείες στην Ελλάδα που κάνουν κάτι αντίστοιχο. Οπότε μπορούμε εύκολα να φτιάξουμε plugins τα οποία θα αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Νομίζω έχουμε ακούσει αρκετά. Θα μας αφήσετε λίγο να συσκεφτούμε, να μιλήσουμε για να αποφασίσουμε με ποιον θα συνεχίσουμε. Οι Dragons είδαν και άκουσαν ό,τι είχαν να πούν οι επιχειρηματίες των δύο πανομοιότυπων εφαρμογών. Τώρα πρέπει να αποφασίσουν ποιοι τους έψαν περισσότερο. Αυτοί θα συνεχίσουν το pitch και ίσως πάρουν και την επένδυση. Είναι καλοί προγραμματιστές και χάλια παρουσιαστές. Εντάξει, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος και έκανα πολύ καλή δουλειά. Εξηγήσαν το πρόβλημα από την πλευρά των καταστημάτων. Δεν εξηγήσανε ποιος είναι ο πελάτης. Έτσι, μπράβο. Μήπως είναι για φοιτητές, μήπως είναι για. Και μετά σου δίνει μια σακούλα, δεν σου λέει πώς θα την πάρεις. Την κοινωνική πλευρά του θέματος. Μπράβο. Δεν θεωρώ κακό το να είναι παραπάνω από μια εταιρεία. Σημαίνει ότι πλέον αποκτά ενδιαφέρον σαν τομέα. Παιδιά μου, είναι πάρα πολύ δύσκολο να δω πώς μπορώ να επενδύσω είτε στον ένα είτε στον άλλο. Εγώ δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Ούτε εγώ σε κανένα. Όταν έρθουν να ψηφίσουμε. Σωστά, να ψηφίσουμε, ναι. Το ότι βγει. Οκ. Δεν μπλακωθήκατε. Λοιπόν, Τάσο, ξεκίνα. Mystery Pot. Bring it back. Νάτα. Λέων. Mystery Pot. Λιλί, ποιο ψηφίζεις?
Mystery Pot. 3-1, Χάρη. Εγώ ψηφίζω Bring It Back, αλλά δεν έχει σημασία. Έχει βγει το αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Εγώ πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί προχώρησαν κατά αυτόν τον τρόπο. Είναι ξεκάθαρο για εμάς ότι έχουμε μια πιο διευρυμένη βάση πελατών σε σχέση με τους ανταγωνιστές μας. Για κάποιο λόγο, τον οποίο προφανώς οι ίδιοι οι Dragons γνωρίζουν, δεν μας πέρασαν εμάς στην επόμενη φάση. Στην επόμενη φάση. Παρόλο που δεν σας ψήφισα, θα σας ρωτήσω την πρώτη ερώτηση. Πώς βρεθήκατε στην Ελβετία? Από το ΣΕΡΝ γνωριστήκαμε. Είστε ζευγάρι? Ναι. Πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα? Γιατί νούμερα μιλάμε? Κάθε μικρό κατάστημα έχει περίπου 1.000 ευρώ ζημία κάθε μήνα από το food waste. 12.000 το κατάστημα. Επί πόσα καταστήματα? Προσπαθώ να καταλάβω το σύνολο της αγοράς της Ελλάδας. 100.000 καταστήματα εστίασης σε όλη την Ελλάδα. Συν 10.000 ξενοδοχεία. Η άλλη εταιρεία είχε 200 καταστήματα, εσείς έχετε 70 και όμως οι Dragons διάλεξαν εσάς. Άρα αυτό κάτι δείχνει. Πόσα χρήματα έχετε εξοδέψει μέχρι τώρα για να κάνετε το app τώρα? Συνολικά έχουμε δαπανίσει περίπου 50.000 ευρώ μέχρι στιγμής. Τον ένα χρόνο τι τζίρο θα κάνετε? Με 1.000 καταστήματα θα κάνουμε 300.000 ευρώ. Περιμένω λίγο πιο ενέργεια, λίγο πιο πάθος. Είσαι developer, δεν είσαι? Είμαι developer. Εντάξει. Φαίνεται. Κλασικό το προφίλ. Αν αυτό πάει καλά, να είστε σίγουροι ότι είτε είναι Uber είτε είναι Delivery, είναι πάρα πολύ εύκολο σε χιλιάδες καταστήματα να προσθέσουν το κομμάτι της εφαρμογής σας, οπότε θα τους κάνετε, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω εκφράσεις του Χάρη, μάγκες, και ουσιαστικά αυτοί μετά θα πάνε να το αντιγράψουν και η εταιρεία θα σβήσει. Αποτιμάτε την εταιρεία τόσο πολύ που πραγματικά αυτό δεν μου φαίνεται ως συνεργασία. Για αυτούς τους λόγους, εγώ είμαι εκτός. Εγώ θεωρώ ότι η αποτίμηση είναι μια χαρά. Συνήθως τα application τα οποία έχουν για κάποιο traction και έχουν και κάποιο μέλλον είναι 2 με 3 εκατομμύρια. Αν είχε traction όμως, Έχει γράψει κάποια μαγαζιά. Αυτό που με φοβίζει είναι ότι εάν συνδεθεί το ή το VOL με ένα API ειδικό για αυτό το πράγμα, έχει ήδη τους πελάτες όλους, χιλιάδες μαγαζιά, για να μπορεί να κάνει replicate το δικό σας μοντέλο σε μια πλατφόρμα που είναι ήδη proven. Επειδή δεν ξέρω αυτό πώς θα λυθεί, είμαι εκτός. Κατά τα άλλα, αν μπορέσετε και το αποφύγετε αυτό, θα είστε φοβερή εταιρεία. Έστω ότι εμείς επενδύουμε χρήματα. Αύριο το πρωί τι κάνετε? Ουσιαστικά αύριο το πρωί προσλαμβάνουμε άλλους 2 πολιτές. Οπότε μαζί με τον αδερφό μου υπολογίζουμε ότι μέσα σε ένα χρόνο οι 3 τους μπορούν να βρουν περίπου 800 με 1000 καταστήματα. Και εσείς? Εσείς οι 2 πού θα είστε? Εμείς η βάση μας είναι ακόμα Ελβετία. Καλώς ή κακώς χρειαζόμαστε ένα προσωπικό κεφάλαιο όπως ήδη έχουμε επενδύσει. Περιπτώσει, παιδιά, για όλα αυτά λοιπόν, το ότι είστε η ψυχή. Η κοπέλα είναι η ψυχή. Εσύ είσαι ο developer. Ναι, όχι, και οι 2 είστε ψυχή. Δεν θα είστε εσείς που είστε η ψυχή, στον αδερφό μου, σε υπαλλήλους και λοιπά, δουλειές δεν ξεκινάνε έτσι. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν είμαι εκτός. Και για έναν άλλον λόγο που με ενόχλησε. Μιλήσατε για αυτή την εφαρμογή, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία, χωρίς να πιάσετε το κοινωνικό χαρακτήρα της εφαρμογής. Το φθηνό φαγητό σήμερα καλύπτει και ένα κοινωνικό πρόβλημα που υπάρχει και ιδιαίτερα σε αυτή τη χώρα, όχι στην Ελβετία. Λίλη, αφού σε ενοχλούσαν τόσα πράγματα, γιατί τους ψήφισες? Γιατί τους ψήφισα? Τους ψήφισες γιατί και η άλλη ήταν Περολίνο. Εντάξει, δεν μου ζητήσει το λόγο, Μαρία, τώρα. Έχεις μιλήσει? Παιδιά, εγώ είμαι εκτός. Εγώ έχω κάτι να ρωτήσω. Δεν με πειράζει το ότι είστε στην Ελβετία. Και εγώ είμαι στην Αγγλία και τα Ροντιάλ είναι παντού, οπότε αυτό δεν έχει καμία διαφορά. Επιστρέφω πάλι στο κομμάτι των πωλήσεων, γιατί είπατε ότι θα έχετε κάνει σε ένα χρόνο 300.000 ευρώ, γιατί πιστεύετε ότι υπάρχει αυτή η αγορά και γι' αυτό αξιολογήσατε την εταιρεία στο 1 εκατομμύριο. Στους 6 μήνες, τι τζίρο νομίζετε ότι μπορείτε να κάνετε? Μπορούμε να φέρουμε
Τζίρο της τάξης 100 με 150.000 ευρώ. Έχετε κάποια πράγματα που μου αρέσουν πάρα πολύ. Μ' αρέσει το ότι ξέρετε πολύ καλά το προγραμματισμό. Αυτό που σας λείπει είναι το marketing αυτή τη στιγμή. Το οποίο εγώ μπορώ να το προσφέρω. Μπορώ να σας βοηθήσω με τα social media, με digital marketing. Θέλω να σας κάνω μια προσφορά. Αλλά θα είναι λίγο Dragon. Conan λέγεται, Conan. Θα σας προσφέρω το ποσό που ζητήσατε, 70.000, με την προϋπόθεση ότι σε 6 μήνες θα κάνετε 150.000 ευρώ πωλήσεις και αν αυτό γίνει, θα ήθελα ένα 25% της εταιρείας. Εγώ την αγορά αυτή την ξέρω, πιστεύω αυτά που μου λέτε, δεν έχετε να χάσει τίποτα. Εάν γίνουν οι πωλήσεις έχουμε deal, εάν δεν γίνουν οι πωλήσεις μου αποδεικνύει ότι τελικά το valuation δεν ήταν σωστό και η αγορά δεν είναι αυτή που νομίζετε. Μπορούμε να το σκεφτούμε για ένα λεπτό. Βεβαίως. Όλοι οι τιμοθάνατοι έχουν 5 λεπτά. Κι εγώ δεν είμαι σίγουρη. Δεν είναι να το σκεφτούν για μένα. Έτσι. Πρέπει να το πάρουν και τελειώσαμε. Αν το κάνουνε, σημαίνει ότι δεν πιστεύουν καθόλου το valuation τους. Αν το κάνουνε. Αυτό πιστεύουμε ότι μπορούμε να διαπραγματευτούμε. Δεν υπάρχουν άλλα 4 offers, οπότε. Σωστά. Δεν έχουν άλλη επιλογή. Για να δούμε. Θα θέλαμε να το διαπραγματευτούμε και να ρίξουμε το ποσοστό στο 15%. Εγώ σας είπα 25. Ναι. Να το πάμε στα 20. 350.000 valuation να σε βοηθήσω. 1.000.000 ζητούσατε. Μα δεν έχει σημασία. 350 σας προτείνει. Εάν χρειαστεί να σηκώσουμε και άλλα χρήματα, δεν έχετε κάποιους επενδυτές ήδη, οπότε το valuation τώρα δεν έχει τόση σημασία. Όχι, απλά θα ρωτήσουν οι επενδυτές σε τι valuation σηκώσαν τα λεφτά. Και από εκεί που πηγαίναν για 1.000.000 θα τους πει 350.000. Εδώ δεν βλέπω άλλες προσφορές στο τραπέζι, οπότε είναι ό,τι καλύτερο. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να το ρίξουμε στο 15, γιατί θεωρούμε ότι στο μέλλον θα έχουμε δεύτερο γύρο επενδυτών που θα πρέπει να δώσουμε και άλλο ποσοστό της εταιρείας. 17,5. Ωραία. Έχει 1.000.000 followers. Μόλις κάνει ένα post που να κάνει, τελείωσε. Θα γίνει μήλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο το support εδώ. Αλλά εσείς τι λέτε? Στην Ιταλική Vogue προτάθηκε το καθαριστικό προσώπου στα 21 καλύτερα καθαριστικά διεθνώς. Η καρέκλα της Rodial τρίζει. Είπαμε πόσες εταιρείες έχεις. Έχω ξεκινήσει καταρχάς αυτό να σου το πω λιγότερο από μήνα. Και γιατί δεν περίμενες να μεγαλώσει λίγο πριν έρθεις εδώ να ζητήσεις χρήματα? Είπα, καλή ευκαιρία. Εδώ είμαστε, δεν έχουμε χάσει κάτι. Εγώ δεν ξέρω από application. Δεν χρειάζεται να ξέρετε, ξέρω εγώ. Όχι, εγώ θέλω να ξέρω κι εγώ, αλλιώς θα με κλέβει ο συνεταιρός μου. Θα σας το εξηγήσω εγώ πολύ καλά, αν θέλετε. Δεν θέλω, ευχαριστώ πολύ. Πώς θα βγάλουμε μετά τα λεφτά μας? Ποιο είναι το exit strategy για μας, να πάρουμε το 58 και να βγάλουμε και κέρδος? Δεν θέλω να σας αφήσω έτσι. Εγώ δοκίμασα, αλλά επειδή έχω φάει και άλλα 100 πράγματα, με έχουν πειραματόζω εδώ. Ναι, δεν θα ήθελα να σας προσφέρω κάτι. Γλυκά Νέτο να σου κάνει προσφορά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Φέρει κι άλλο ένα, μην τρέπεσαι, ρε φίλε. Ένα για δοκιμή είναι. Μου θυμίζει την παιδική μου ηλικία στη Μυτιλήνη που έτρωγα ένα παρόμοιο γλυκό. Θα κάνω ένα τηλέφωνο στο Harrods τώρα. Θα θέλαμε να το διαπραγματευτούμε και να ρίξουμε το ποσοστό στο 15%. Εγώ σας είπα 25. Ναι. Να το πάμε στα 20. 350.000 valuation να σε βοηθήσω. 1.000.000 ζητούσατε. Μα δεν έχει σημασία. 350 σας προτείνει. Εάν χρειαστεί να σηκώσουμε και άλλα χρήματα,
Δεν έχετε κάποιους επενδυτές ήδη, οπότε το valuation τώρα δεν έχει τόση σημασία. Όχι, απλά θα ρωτήσουν οι επενδυτές σε τι valuation σηκώσαν τα λεφτά. Και από εκεί που πηγαίναν για 1 εκατομμύριο θα τους πει 350.000. Εδώ δεν βλέπω άλλες προσφορές στο τραπέζι, οπότε είναι ό,τι καλύτερο. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να το ρίξουμε στο 15, γιατί θεωρούμε ότι στο μέλλον θα έχουμε δεύτερο γύρο επενδυτών, που θα πρέπει να δώσουμε και άλλο ποσοστό της εταιρείας. 17,5. Ωραία. Έχει 1 εκατομμύριο followers. Μόλις κάνει ένα post που να κάνει, τελείωσε. Θα γίνει μίλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο το support εδώ. Αλλά εσείς τι λέτε? Για μας είναι ok αυτό. Έχουμε deal? Έχουμε deal. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο, παιδιά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε για την τύχη σας. Συγγνώμη που δεν σας ψήφισα την πρώτη φορά. Άλλαξα γνώμη στην πορεία. Δεν πειράζει. Αλλά πήρα το investment. Ευχαριστούμε πολύ όλοι. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Πολύ. Συγχαρητήρια. Γεια σας. Είστε πρώτοι. Γεια σας. Η Μαρία θα πει όταν κάνουν 2 εκατομμύρια πωλήσεις. Θα δώσει 70.000. Δώσ' του λουκανικόπιτα, θέλει ενέργεια. Δεν θέλω, δεν τρώω. Σε με και τώρα. Άσε λίγο, φάτε μόνο σου άμα. Ήσασταν η εταιρεία που επιλέξαν οι Dragons να συνεχίσουν τη συζήτηση και πήρατε και την επένδυση. Θα χειροκροτήσω μόνος μου, για μπράβο. High Εμείς five. ευχαριστούμε, να είστε καλά για την ευκαιρία. Η Μαρία έχει ψηφίσει εσάς το Bring It Back. Το Bring It Back. Άλλη μια ανατροπή. Η Μαρία ψήφισε το Bring It Back και τελικά ήταν η μόνη που επένδυσε. Που σημαίνει ότι από τη στιγμή που ψήφισε και με ό,τι πληροφορία είχε μέχρι εκείνη τη στιγμή, μέχρι τη στιγμή που επένδυσε, κάτι μεσολάβησε που της άλλαξε τη γνώμη. Σωστά. Σωστά. Ενώ ψήφισαν όλοι το Mystery Pot, όταν ήρθε η ώρα να κάνουν την προσφορά, τους αποδομήσανε. Δεν κατάλαβα τι έγινε, γιατί τους ψηφίσανε τότε. Τα λόγια είναι δωρεάν, αλλά τελικά λίγοι κάνουν τις επενδύσεις. Εγώ είχα ενδιαφέρον από πέρυσι για το συγκεκριμένο τομέα. Αυτό που δεν ήξερα ήταν η αγορά αυτή, αλλά τους είδα ότι ήταν πάρα πολύ confident και γι' αυτό τους έβαλα αυτή τη ρήτρα με τις συγκεκριμένες πωλήσεις για να μου αποδείξουν ότι ξέρουν τι κάνουν και εγώ θα τους βοηθήσω στο marketing και θα πάμε καλά. Βάλαμε ένα πολύ φιλόδοξο στόχο με τη Μαρία. Από αύριο πιάνουμε δουλειά. Τι από αύριο, από σήμερα. Ξεκινάμε δυναμικά. Σίγουρα δεν θα χάσουμε αυτή την ευκαιρία. Θα δώσουμε τα πάντα. Ξεκινάμε δυναμικά τώρα.